Φίλοι, καλημέρα. Καλή σας μέρα και Χριστός Ανέστη. Αληθώς. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω ότι μας λείψατε. Σας ευχαριστώ, αλλά για ποιο λόγο? Κόψατε τις πολλές συνεντεύξεις και... Δουλεύουμε πολύ στο Υπουργείο και όταν χρειάζεται και έχουμε να πούμε κάτι, το λέμε. Όπως βλέπετε, κάνουμε πολλά πράγματα. Δεχόμεθα τα πειρά, αδικαιολόγητα πειρά από ορισμένες πλευρές. Η παιδεία πρέπει να μείνει έξω από το αντιπολιτευτικό παιχνίδι και από το φτηνό κυτρινισμό. Δυστυχώς όμως δεν συμβαίνει αυτό. Δυστυχώς πάντα κάθε κυβέρνηση το ζητάει αυτό και δικαίως το ζητάει, αλλά κάθε αντιπολίτευση δεν το τηρεί. Δεν ζητώ να μην γίνεται κριτική πολιτική στην εκπαίδευση, στην πολιτική που ακολουθούμε εμείς ως κυβέρνηση, να γίνεται κριτική. Αλλά όχι με ψέματα. Όχι με υποβολημένα δημοσιεύματα. Πάμε να τα δούμε λοιπόν ένα-ένα. Θέμα πρώτο που είναι στην αιχμή και είχαμε πάρα πολλές αντιδράσεις είναι τα ολοήμερα σχολεία. Μάλιστα. Φέρετε λοιπόν να αποφασίζετε ως Υπουργείο συρρίκνωση των ολοήμερων σχολείων. Όχι βέβαια. Και μου κάνει εντύπωση γιατί έχει βγει ανακοίνωση, έχει να εξηγηθεί. Μια εφημερίδα το έγραψε και ένα κανάλι το έπαιξε αυτό. Κανείς άλλος σοβαρός. Αντιθέτως, τα δημοτικά σχολεία επεκτείνονται στο σύνολο των δημοτικών σχολείων. Στα 3.555 δημοτικά σχολεία. Ενώ σήμερα, το ολοήμερο εννοείται. Το ολοήμερο, ναι, επεκτείνεται. Ενώ σήμερα δεν είναι εκεί. Επεκτείνεται και αυτό που συμβαίνει επίσης είναι, και έχει σημασία, δημιουργείται ένας ενιαίος τύπος ολοήμερου δημοτικού σχολείου, παντού το ξαναλέω, ενιαίος τύπος ολοήμερου δημοτικού σχολείου, έτσι ώστε να μην ισχύει η ανισότητα που υπήρχε μέχρι τώρα στα δημοτικά σχολεία, όπου μόνο 1.200, αν θυμάμαι καλά, από τις 3.500 δημοτικά είχαν τη δυνατότητα να απολαμβάνουν ένα πρόγραμμα τα παιδιά ουσιαστικό με πολλά γνωστικά αντικείμενα και διάφορα μαθήματα. Ήταν τα λεγόμενα ΕΑΕΠ, το ενιαίο αναμορφωμένο εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Πειραματικό ήταν αυτό το πρόγραμμα. Τώρα, να το δούμε πρακτικά. Όταν λέτε λοιπόν ότι επεκτείνεται σε όλα τα σχολεία. Όλα τα σχολεία θα τελειώνουν 1 και 4 το μεσημέρι. Όλα τα σχολεία. Και όχι όπως συνέβη μέχρι τώρα που τα περισσότερα τελειώνουν 12 και 4. Ναι. Και μερικά 2. Όλα 1 και 4. Άρα, ένα λεπτό. Και μετά θα αρχίζει το ολοήμερο. Μέχρι τις 4 το μεσημέρι. Ένα λεπτό. Επειδή τα ολοήμερα τελείωναν 2 και όντως τα άλλα σχολεία. Όχι, δεν τελείωναν 2. Τελείωναν 2 η ώρα τα ΑΕΠ. Ναι. Τα σχολεία δεν ήταν ολοήμερα αυτά. Ήταν τα λεγόμενα σχολεία. Αυτά που ήταν στο πειραματικό. Τα πειραματικά, ναι. Το πειραματικό πρόγραμμα. Άρα, ναι, μεν το επεκτείνεται σε όλα τα δημοτικά, αλλά κόβεται κάτι από εκείνα τα πειραματικά. Μα είναι ενιαίος τύπος. Είναι ένας τύπος. 1 και 4. Αλλά αυτός ο τύπος πάει λίγο πιο μικρός. Δεν πειράζει, πάει στο ολοήμερο αν θέλει να κάτσει κάποιος. Το οποίο ολοήμερο μάλιστα θα έχει και ευέλικτη ζώνη που θα μπορεί να κάνει και αν θέλει και μερικά πράγματα παραπάνω, όπως είναι αθλητισμός, αγγλικά, εικαστικά, ό,τι θέλει θα κάνει το παιδί. Θα υπάρχει τη δυνατότητα. Πώς θα γίνεται το πρόγραμμα? Από ό,τι είδα από το δημοσίευμα της Καθημερινής, δηλαδή 1 και 4. Εκεί έγινε η λαθροχειρία. Γιατί το λέτε? Γιατί γίνεται συστηματικά. Σήμερα η Καθημερινή έχει κύριο θέμα ότι κάνουμε κομματικό διορισμό στην Επιτροπή των Πανελληνικών Εξετάσεων. Ναι, είναι το επόμενο. Ας κλείσουμε το ολοήμερο και να πάμε μετά. Ναι, είναι φτηνή κυτρινισμός και φτηνή αντιπολίτευση αυτό που γίνεται. Στα ολοήμερα λοιπόν τελειώνει 1 και 4 το μάθημα. Για όλους, και όχι 12 και 4 για τα 3 τέταρτα και για τους υπόλοιπους 2 η ώρα. Για όλους 1 και 4. Όλα τα παιδιά. Όπου όλα τα παιδιά μέχρι τις 1 και 4 θα μπορούν να έχουν σε αυξημένες ώρες και πληροφορική και θεατρική αγωγή και αγγλικά και εικαστικά. Αυτά δεν τα είχαν τα παιδιά όλα στην Ελλάδα. Τα είχαν μόνο κυρίως σε ένα μέρος των αστικών κέντρων, στην Αθήνα. Τώρα όλα θα έχουν αυτή τη δυνατότητα. Και μετά θα είναι 1 και 4 τελειώνει το σχολείο και μετά θα είναι το ολοήμερο μέχρι τις 4 η ώρα. Αυτό από ό,τι είδα μέχρι τις 2 θα είναι το διάλειμμα για το φαγητό των παιδιών. Θα τρώνε, λογικό, δεν είναι όσο θα τρώνε. Και μετά τις 2 πώς διαμορφώνεται το πρόγραμμα? Μετά τις 2 θα υπάρχει 1 ώρα που θα είναι τα μαθήματα, προετοιμασία για τα μαθήματα των παιδιών. Το διάβασμα. Και 1 ώρα θα είναι ευέλικτη ζώνη που θα δουν τι ακριβώς. Μπορούν να κάνουν πληροφορική, μπορούν να κάνουν ξένη γλώσσα, θεατρική αγωγή, μουσική, πολιτικές δραστηριότητες, εικαστικά, θα δουν ό,τι επιλεγεί. Τώρα, αυτό που έλεγε το δημοσίευμα και που ήταν και η κριτική από τους δασκάλους ήταν ότι το Υπουργείο Παιδείας προχωράει σε αυτή την κίνηση για να τραβήξει εκπαιδευτικούς ώστε να καλύψει τα κενά στα σχολεία. Από αυτό που μας περιγράφετε, κύριε φίλη, το άπλωμα, όπως το λέτε, σε όλα τα σχολεία τα δημοτικά παραπάνω ωρών, ενός τύπου ολοήμερου, θα
έχει περισσότερους εκπαιδευτικούς, δηλαδή θα χρειαστείτε πιο πολλούς εκπαιδευτικούς, θα προσλάβετε εκπαιδευτικούς ή όχι? Οπωσδήποτε θα προσλάβουμε εκπαιδευτικούς. Διότι χρειαζόμαστε εκπαιδευτικούς. Αναπληρωτές. Δεν λειτουργεί σχολείο χωρίς αναπληρωτές σήμερα, δυστυχώς. Ναι. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της δεκαετούς αδιοριστίας στη δημόσια εκπαίδευση. Όχι, θέλω να πω ότι με βάση τον αριθμό των δασκάλων που έχουμε σήμερα, όπου δεν είναι όλα τα σχολεία ολοήμερα. Ναι, θα προσλάβουμε οπωσδήποτε. Άρα τον Σεπτέμβρη θα πρέπει να έχουμε πόσες περίπου τον αριθμό προσλήψης? Δεν μπορώ να σου πω γιατί τώρα γίνεται αυτή η μελέτη, έχει να κάνει με αποσπάσεις, με μεταθέσεις, είναι σύνθετο θέμα. Αλλά οπωσδήποτε θα γίνουν προσλήψεις αναπληρωτών, δεν υπάρχει θέμα σε αυτό. Μάλιστα, ορισμένες ειδικότητες, και οι δάσκαλοι οπωσδήποτε, αλλά και ορισμένες ειδικότητες όπως είναι θεατρική αγωγή, μουσικά, εικαστικά, θα γίνουν προσλήψεις, διότι δυστυχώς επί τόσα χρόνια δεν υπάρχουν διορισμοί σε αυτές τις ειδικότητες. Αντιθέτως, υπήρχε η ιστορία της ομηρίας με τα ΕΣΠΑ. Τα ΕΣΠΑ είναι, όπως ξέρετε, για ορισμένο χρονικό διάστημα, δεν είναι για πάντα. Είναι για να διευκολύνει την ομαλή μετάβαση στον δημόσιο προϋπολογισμό. Η ιστορία των ΕΣΠΑ δεν είναι για να πληρώνουν συνέχεια. Πάντως λέτε ότι σε κάθε περίπτωση το Σεπτέμβρη δεν θα έχουμε λιγότερους εκπαιδευτικούς στα δημοτικά, δασκάλους και καθηγητές που κάνουν αυτές τις έξτρα ώρες, αλλά περισσότερους. Δεν μπορώ να πω είναι περισσότεροι. Λέει όμως ότι δεν μπορεί να υπάρχει δραστική μείωση όπως λέγεται. Είναι θέμα επιλογής, είναι θέμα σχεδιασμού. Θα το ξέρουμε σε 2 μήνες. Όχι. Από τη στιγμή που επεκτείνεται σε άλλα 2.500 σχολεία, ακριβώς, αυτό που λέμε ολοήμερο, στο μυαλό μου τουλάχιστον δεν μπορεί να διαμορφωθεί μείωση, αν δεν είναι παραπάνω εκπαιδευτικοί. Είναι σαφές ότι θα υπάρξει αξιοποίηση των εκπαιδευτικών και θα υπάρξουν μεγάλες προσλήψεις αναπληρωτών. Σαφές είναι αυτό. Τώρα, ακούστε κάτι. Εμείς με τον τρόπο που οργανώνουμε το σχολείο, το κάνουμε για να αξιοποιούμε όλες τις ώρες των εκπαιδευτικών. Όλες τις ώρες των εκπαιδευτικών. Ναι. Υπάρχει ένα ωράριο συγκεκριμένο, δεν το αυξάνουμε όπως ήταν οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Αυτό το ωράριο υπάρχει σήμερα όμως, στο δημοτικό που συζητάμε τώρα, το αξιοποιούμε για να μπορεί να υπάρχει δυνατότητα 100% για να υπάρχει δυνατότητα προσφοράς στα παιδιά. Αυτό γίνεται. Έρχομαι τώρα στην ιστορία των πανελλαδικών. Αυτό που φέρεται να γίνεται είναι ότι αλλάζουν τα μέλη, σχεδόν όλα τα μέλη της Επιτροπής που διαλέγει τα θέματα των πανελλαδικών. Απαντώ χωρίς περιστροφές. Είναι ψέματα, κιτρινισμός και υπονομεύεται σήμερα η αναγκαία που πρέπει να υπάρχει για τους μαθητές, τα παιδιά και τους γονείς, η αναγκαία ησυχία για να δώσουν εξετάσεις στα παιδιά 10 μέρες πριν. Είναι ψέματα όλα αυτά. Δεν αλλάζει η Επιτροπή? Αλλάζει όπως αλλάζει κάθε χρόνο. Τι εννοείται, πόσα μέλη δηλαδή για να το καταλάβουμε? Η Κεντρική Επιτροπή Εξετάσεων ορίζεται λίγες μέρες πριν τις εξετάσεις. Ναι. Υπήρχε πάντα όμως μια παράδοση να μένουν κάποιοι ώστε να μην διαταράσσεται. Επειδή δεσμεύαμε τον νόμο και δεν μπορώ να μιλάω με ονόματα, ναι, θα φανεί αυτό όμως. Βεβαίως και θα μείνουν. Η πλειοψηφία θα μείνει. Όπως γινόταν μέχρι τώρα. Τίποτα δεν γίνεται που δεν γινόταν μέχρι τώρα. Αλλά τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής Εξετάσεων δεν είναι ισόβια. Φανταστείτε τι σημαίνει ένας ισόβιο μέλος. Δεν πρέπει να είναι ισόβιο, προφανώς. Άρα και φέτος συνυπάρχουν παλαιά και νέα μέλη. Που η επιλογή τους υπακούει μόνον σε επιστημονικά και εκπαιδευτικά κριτήρια. Τίποτα άλλο. Τελεία. Αλλά λέτε ότι η πλειοψηφία των μελών, η περσινή, η παλαιά τέλος πάντων, θα παραμείνει και φέτος. Έχετε μια αναλογία να μας πείτε δηλαδή σε ποσοστό? Θα φανεί, δεν είναι τόσο δύσκολο, διότι υπάρχει ένα θέμα μυστικότητας. Να είμαι σαφής. Ναι. Τι θέλω να πω. Για να λέτε πλειοψηφία πάνω από το 50% είναι. Πολύ πάνω. Πολύ πάνω αυτοί που παραμένουν, οι παλαιοί. Που είναι παλαιά μέλη των Επιτροπών Εξετάσεων. Ναι. Έτσι. Το τονίζω και γι' αυτό είμαι και, όπως βλέπετε, τόσο κατηγορηματικός. Ψέματα και κιτρινισμός. Και λυπάμαι που ο συνάδελφος αυτός δεν θέλει να κάνει μια διασταύρωση των θυμών στις οποίες στηρίζεται, το δημοσίευμά του, και η διεύθυνση της εφημερίδας το έκανε κύριο θέμα χωρίς να προσέξει. Και δεν παίζουμε με τα θέματα αυτά. Τώρα, να δούμε και ένα-δυο άλλα, γιατί γίνεται ένας διάλογος για την παιδεία, ευρύτερος. Ακούμε και διαβάζουμε κατά καιρούς διάφορα. Θέλω να ρωτήσω για το θέμα της εισαγωγής στα πανεπιστήμια. Υπάρχει σκέψη για να καταργηθούν οι πανελλαδικές, κύριε φίλοι? Το θέμα αυτό δεν είναι της παρούσης στιγμής. Και δεν θα γίνει με τρόπο ευνηδιαστικό και βιαστικό. Δεν είναι της παρούσης στιγμής για πολλούς λόγους, το καταλαβαίνετε. Ένας από όλους είναι ότι δίνουν τα παιδιά εξετάσεις τώρα. Δεν συζητάμε τέτοια πράγματα. Ναι, αλλά το σχεδιασμό της κυβέρνησης επειδή. Δεν είναι της παρούσης στιγμής το θέμα των εξετάσεων για τα πανεπιστήμια. Όταν είναι, θα το κουβεντιάσουμε δημόσια και χωρίς ηλυμένες αποφάσεις. Με διάλογο. Είναι λεπτό θέμα. Αυτό που κάνουμε τώρα εμείς είναι από τα κάτω να χτίζουμε ένα νέο σχολείο. Να κάνουμε μεταρρύθμιση. Αναφέρθηκα στη συνταγματική επιταγή της ισότητας για ίσες ευκαιρίες εκπαίδευσης σε όλα τα παιδιά στο δημοτικό σχολείο. Δεύτερον, προσπαθούμε να φέρουμε τα προνήπια στα νηπιαγωγεία.
Γι' αυτό το λόγο, όπως τα είδατε, ενώ διατηρούμε το 25 που είναι ο αριθμός των μελών σε κάθε τμήμα, νομοθετημένος από πολύ παλιά εδώ και 25 χρόνια πόσα είναι, προσπαθούμε τον κατώτερο αριθμό που ήταν 7 να τον διαφοροποιήσουμε. Και στη μεν επαρχία και σε δυσπρόσιτες περιοχές το μειώνουμε σε 5, δηλαδή με 5 μέλη, με 5 μαθητές γίνεται τμήμα νηπιαγωγείου. Στα δέστικα κέντρα το αυξάνουμε στα 14, από 7 στα 14. Ναι. Εδώ προσπάθεια να έρθουν παιδιά από τα προνήπια. Δέχεται μια κριτική το Υπουργείο από την αντιπολίτευση ότι αυτό που εσείς λέτε με ίσων ευκαιριών για όλα τα παιδιά, ότι είναι μια εξίσωση προς τα κάτω με την κατάργηση των πειραματικών σχολείων, ακόμα και με το ολοήμερο πειραματικό που λέτε, που ενώ τελειώνουν στις 2 δεν πάνε όλα τα σχολεία στις 2, τελειώνουν όλα στη μία και τα κάτω. Αν δεν κάνει μια ώρα γυμναστική το παιδί και μια ώρα ευέλικτη ζώνη και μια ώρα θρησκευτικά, είναι αυτοεξίσωση προς τα κάτω. Μην τρελαθούμε κιόλας. Τα πειραματικά πάντως ήταν ένα κομμάτι που. Θα μιλήσουμε τα πειραματικά μετά. Να δούμε το θέμα των ολοήμερων σχολείων όμως, που λένε εξίσωση προς τα κάτω. Ναι. Εδώ όλα τα παιδάκια σε όλη την Ελλάδα θα κάνουν αγγλικά, εικαστικά, γυμναστική, θεατρική αγωγή, πληροφορική, που μέχρι τώρα δεν τα δίνανε σε όλα τα σχολεία σε όλη την Ελλάδα. Θα τα δίνουμε παντού τώρα. Και αυτό είναι εξίσωση προς τα κάτω. Εντάξει. Πειραματικά, επειδή είπατε κάτι, έχετε κάποιες σκέψεις μήπως επανέλθουν? Τα πειραματικά τα ενισχύουμε. Τα πειραματικά είναι τα σχολεία όπου δεν δίνουμε εξετάσεις για να μπουν τα παιδιά, μπαίνουν με κλήρωση και οι καθηγητές είναι ειδικών προσόντων, αυξημένων προσόντων, διότι εκεί γίνεται μια πειραματική εφαρμογή προγραμμάτων τα οποία αξιολογούνται και μετά θα προωθηθούν σε ολόκληρη την εκπαιδευτική. Εκεί ήταν η κριτική, ότι οι εξετάσεις σε αυτό το κομμάτι μπορεί να έπαιζαν ένα ρόλο. Κάποια παιδιά με ιδιαίτερες δεξιότητες να είχαν μια καλύτερη ευκαιρία να φτιάξουμε ένα ακόμα καλύτερο επιστημονικό δυναμικό στη χώρα. Πειραματικά είναι αν διαλέγουμε σε εισαγωγικά τους καλύτερους. Δεν είναι πειραματικό αυτό. Αυτό είναι πρότυπο σχολείο, είναι άλλο πράγμα. Το πειραματικό σχολείο διεθνώς και στη χώρα μας έχει τη λογική ότι σε τυχαίο δείγμα μαθητών, το λέω τυχαίο για να σε εννοούμαστε, δηλαδή χωρίς εξετάσεις, με κλήρωση, αλλά με καθηγητές ευξημένων προσόντων, γιατί θα κάνουν μάθημα επί τη βάση ενός προγραμμάτου το οποίο δεν υπάρχει στην υπόλοιπη χώρα και υπάρχει μόνο εδώ, χρειάζεται ειδική δηλαδή επιμόρφωση, κάνεις ένα πρόγραμμα και μετά το στέλνεις στην υπόλοιπη χώρα. Αυτό είναι όλο. Αλλαγές σε βιβλία, αυτό που επίσης ακούω και διάφορα πράγματα γράφονται. Κοιτάξτε, θα κάνουμε και αλλαγές σε βιβλία, αλλά οι αλλαγές σε βιβλίων δεν γίνονται σε ένα μήνα μέσα. Θέλουν την προκήρυξή τους, θέλουν του διαγωνισμού, θέλουν την εξέταση. Υπάρχουν βιβλία, τα έχουμε εντοπίσει, όχι εμείς, το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής που είναι αρμόδιο για το περιεχόμενο της εκπαίδευσης. Θα γίνουν αλλαγές και στα βιβλία και στον τρόπο διδασκαλίας και στον τρόπο αξιολόγησης. Αυτό που λεγόταν, κύριε Υπουργέ, για το θέμα της ιστορίας, για παράδειγμα, ότι θα αλλάξει ο τρόπος αντίληψης της ιστορίας, θεωρείτε ότι είναι πολύ εθνοκεντρικός, ισχύει? Κοιτάξτε, δεν θα ήθελα να μπω σε χωράφια τα οποία δεν είναι δικά μου. Και επαναλαμβάνω, το περιεχόμενο των σπουδών, όπως και ο τρόπος διδασκαλίας, είναι αντικείμενο του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Καλά, προφανώς όμως το Υπουργείο έχει την εποπτεία, έχει την ευθύνη. Αφού κρίνουμε τις εισηγήσεις που λαμβάνουμε από το ΙΕΠ. Όχι πρωτογενώς εμείς. Γυμνάσιο 4 τάξεις και Λύκειο 2, ισχύει αυτό που γράφτηκε κάπου? Υπάρχει και αυτή η σκέψη στην επιτροπή του διαλόγου που έχουμε, που θα συζητήσουμε με την εκπαιδευτική κοινότητα. Γιατί αυτό, ξέρετε, είναι ένα σχέδιο το οποίο δεν μπορεί να τελειώσει έτσι εύκολα. Το βλέπετε θετικά εσείς? Από ό,τι ακούω, γιατί με ενδιαφέρει να ακούω την εκπαιδευτική πλευρά, έχει πάρα πολλά θετικά στοιχεία. Αλλά δεν μπορεί να κάνει κανείς εύκολα την επιλογή αν δεν σκεφτεί τι άλλα στοιχεία πρέπει να αλλάξει την εκπαίδευση. Δεν είναι ότι αλλάζει τα χρόνια μόνο, έτσι δεν είναι, αλλάζει το σύνολο της μέσης εκπαίδευσης. Δομή είναι το κλειδί. Δεν είναι δομή μόνο, είναι και το περιεχόμενο των μαθημάτων κλπ. Ο προσανατολισμός των σχολείων. Είναι θα έλεγα, ένα πολύ μεγάλο έργο εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης, στο οποίο εμείς θέτουμε δύο προϋποθέσεις, την ποιότητα και την ισότητα. Να κλείσουμε με... Σε αντίθεση με τον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος από το πιο επίσημο βήμα, στο συνέδριο του κόμματός του, χαρακτήρισε πελάτες τους μαθητές στα σχολεία και έδωσε μια αντίληψη μιας αγοράς για την εκπαίδευση, δηλαδή εμπόρευμα ή μόρφωση. Σε αυτό διαφωνούμε. Να κλείσουμε με τη διαπραγμάτευση. Μάλιστα. Πώς πάνε τα πράγματα εκεί? Όπως βλέπετε, είμαστε σε μια πολύ λεπτή φάση. Τη Δευτέρα θα γίνει το Eurogroup. Ίσως να μην αποφασίσουν, παρότι υπάρχουν ισχυρές πιέσεις. Βλέπω και ο Λαντ λέει να πάρθει η απόφαση τη Δευτέρα.
Και από άλλες πλευρές, η Ευρώπη για πρώτη φορά, και αυτό το θετικό στοιχείο σε σχέση με πέρσι, φαίνεται ότι είναι με την ελληνική πλευρά. Έτσι φαίνεται, με τις δημόσιες δηλώσεις και του Juncker, ακόμα και του Ντάσεμπλουμ που είχε αυτή η γερμανική πλευρά δεν είναι με την ελληνική πλευρά. Ο Σόιμπλε δεν είναι όντως. Και επειδή αυτή είναι η βαρύνουσα γνώμη, καλός ή κακός εν προκειμένου, εκεί κολλάει το πράγμα. Και αυτός είναι αναγκασμένο να λάβει υπόψη του και την γενικότερη κατάσταση και εντός της χώρας του και εντός της Ευρώπης. Μπαίνουμε λοιπόν στις συζητήσεις για τα προληπτικά μέτρα. Είμαστε λίγο πριν το Brexit, το δημοψήφισμα για την έξοδο της χώρας της Μεγάλης Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχει ένα πρόβλημα, όπως ξέρετε, μια κρίση ασφάλειας στην Ευρώπη με τους τζιχαντιστές που προκαλεί και αντιδράσεις πολιτικές στο σύνολο του ευρωπαϊκού χώρου. Υπάρχει επίσης μια πολιτική μετατόπιση μεγάλη από ό,τι φαίνεται στον χώρο. Η κινητικότητα απρόβλεπτη στον χώρο της Ευρώπης. Βλέπετε ότι στη Γαλλία υπάρχουν συνεχείς διαδηλώσεις χωρίς να κερδίζουν οι αντιπολιτευόμενοι. Προσέξτε. Ναι, κοινωνικό κίνημα είναι, δεν έχει ακόμα πολιτικό αποτύπωμα, κομματικό αποτύπωμα. Ο κύριος Ντάσεμπλουμ δεν έχει κόμμα από ό,τι φαίνεται. Έχει εξαιρεθεί το κόμμα του. Και εκεί μεγάλα προβλήματα. Στην Ιταλία βλέπετε ότι ο Ρέντσι είναι τόσο σκληρός απέναντι στη Γερμανία και στην ιστορία των γερμανικών τραπεζών, που αν τα έλεγε αυτά ο Τσίπρας θα του λέγανε ότι είναι αντιευρωπαίος. Δηλαδή δεν είναι τα πράγματα όπως πέρσι. Κάτι παίζεται αυτή τη στιγμή. Στην Ισπανία βλέπετε και στην Πορτογαλία, στον Ευρωπαϊκό Νότο. Αδιέξοδο έχει η Ισπανία, αλλά στα δικά μας πρακτικά τώρα. Ναι, εμάς μας πιέζουν για έναν μηχανισμό, ο οποίος μεταξύ άλλων θα έχει περικοπές και στους μισθούς. Όχι, δεν υπάρχει το θέμα. Είμαστε σαφείς αυτό που λέμε. Δηλαδή, μισθοί και συντάξεις δεν θα περικοπούν. Τελεία. Ο μηχανισμός αυτός ο αυτόματος, εφόσον περάσει η πρόταση αυτή, θα έχει πάλι μόνο φόρους δηλαδή. Ο κόφτης δεν σημαίνει φόρους. Αλλά ο κόφτης σημαίνει, όπως λέγεται, η δημοσιονομική σταθερότητα. Ναι. Ο μηχανισμός δημοσιονομικής σταθερότητας σημαίνει και άλλα μέτρα εξοικονόμησης. Όχι μισθή και συντάξεις. Είναι σαφές. Εσείς το λέτε, εσείς ξέρετε περισσότερα από εμάς. Παντού γράφετε πάντως ότι πάμε και για μισθούς και συντάξεις. Είναι ρητή δέσμευση της κυβέρνησης. Μισθοί και συντάξεις δεν θα περικοπούν. Τελεία. Κύριε Φίλη, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ να είστε καλά. Καλημέρα.